Και γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο, όπως είδατε και από το τίτλο, θα ανεβάσουμε τον Colt Rank 25, άμα μπορέσουμε. Κάντε με φίλο, αυτό είναι το όνομά μου, για να παίξουμε μαζί και όταν φτάσουμε 50 subscribers θα κάνουμε και live. Πάμε να το πάμε 25, άμα μπορέσουμε να δούμε λίγο και map. 3 showdown πιστεύω είναι καλό. Κάντε με ένα subscribe και ένα like. Αφήστε και ένα σχόλιο ρε παιδιά. Άμα χτρίζει συγγνώμη. Ωραία. Πιστεύω θα δυσκολευτούμε λίγο. Όχι ρε, το ξέχασα αυτό. Dead. Ευτυχώς είναι που ο Colt είναι OP. Πέθανε και οι δύο, ναι. Γράψτε μου ιδέες για βίντεο. Γενικά να. Κάτσε να χάσω, γιατί έχω και 8 power cubes. Για λίγο. Παιδιά, δεν μιλάω γιατί συγκεντρώνομαι. Λοιπόν, την πετύχω. Μείναμε σε ντουό. Και νικήσαμε. Τέλεια. Συνεχεία κύπελα. Πετάμε play again και πάμε στον άλλο. Και συνεχίζουμε στο άλλο γύρο. Ο Μόε πάτησε play again και νομίζω πάτησε. Όχι, η Max δεν πάτησε. Ο Colt. Ο οποίο Colt. Γράψτε μου και παιδιά στα σχόλια ποιος είναι ο αγαπημένος σας παίκτης, πόσα κύπελα, πόσο rank έχετε το Colt και ποια είναι η αγαπημένη σας δύναμη. Εμένα είναι το Colt. Πέθανα, δεν πειράζει. Ωραία, γεννηθήκαμε. Σκότωσα τον Colt. Μείναμε πάλι showdown. Να πετύχω κάποιον λίγο θέμα. Δεν έχω πετύχει κανέναν τόση ώρα. Πού είναι ο Colt?
Α, εκεί ήταν, δε. Ωραία, νικήσαμε. Και γράψτε μου στα σχόλια ποιος θέλετε να είναι ο επόμενος παίκτη για 25. Ωραία, πάμε. Και η μυστική λέξη που πρέπει να γράψετε στα σχόλια γιατί τρώγε τόσο λίγο damage. Δεν ξέρω τι φάση. Και η μυστική λέξη σήμερα θα είναι Brawl Stars. Γράψτε όλοι στα σχόλια Brawl Stars. Ωραία. Και παιδιά, γιατί έχουν αρχίσει τα σχολεία, όπως ξέρετε όλοι σας, δεν θα μπορώ να κάνω συνέχεια βίντεο. Γιατί είμαι και δύσκολα, είμαι Δευτέρα Γυμνασίου φέτος και είναι δύσκολο. Α, βγήκαμε πρώτη. 21 gold, πατάμε play again και πάμε στο άλλο γύρο. Πάμε. Α, κάτω, νομίζω ότι πηγαίνουμε κάπου. Έχει εκεί πέρα τέτοιο, αλλά άσο. Παιδιά, ο κόσμος είναι OP. Άμα με βοηθήσετε, τον πάω άνετα 30 με εσάς όμως. Τον Πόκο, τον βλέπω. Εν τω μεταξύ. Όχι ρε, νομίζω ότι ο Ριον είχε πεθάνει. Δεν ξέρω. Επειδή σκότωσα το Πόκο. Ναι, τέλος πάντων. Τζάμπα σούπερ αυτή. Όπως πήγα να πω. Η πρώτη περίπου ήταν 0 κύπελα. Πάμε να βγούμε λίγο λόμπι. Ρεάρ, όπως πάντα. Και παιδιά, ετοιμάζω ένα τέλειο βίντεο που θα πάρουμε ένα skin. Ας ελπίσουμε να είναι αυτό εδώ πέρα το skin. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Ο Plankton Darl. Γιατί έχει ένα legendary star drop. Πολύ ωραίο skin. Πάμε και ακόμα ένα game μέχρι για 25. Τώρα θα σας δείξω 3 game. Δεν θα τα δείξω τις παίζω, γιατί θα αργήσει πάρα πολύ το βίντεο και δεν θέλω να βγει μεγάλο. Ωραία, θα το κόψω και απλά θα δείτε αν νίκησα ή όχι. Και παιδιά, όπως βλέπετε, νικήσαμε ένα και χάσαμε ένα. Οπότε τώρα συνεχίζουμε πάλι αυτό το ίδιο. Μείον 5, δεν μπορώ παιδιά. Είναι δύσκολο για 25 gold. Θέλω και λίγο βοήθεια από εσάς αν μπορέσετε. Πατήστε το like. Όχι απλά πατήστε το, σπάστε το like. Ωραία και πάμε.
Θα σας δείξω ένα gameplay τώρα. Έκανα κάτι καλά plays πριν. Έλα τώρα. Μπράβο. Ωρε φίλε, πώς γλίτωσα. Δεν μείνωσα και τι παιδιά συγκεντρωνόμουν. Όνασο. Τώρα θα γεννηθεί και η άλλη. Ωρε φίλε, τι έπαιξε πάλι. Λογικά θα κάνω και part 2, δεν ξέρω, αλλά μπορεί να κάνω και part 2, να το έχετε στο νου σας. Άμα ο τίτλος δεν έχει part 1, δεν θα κάνω part 2. Στο τέλος ανοίξα ή όχι. Νικήσαμε. Και άλλο ένα game για να πάμε πάλι there. Πάμε άλλο ένα game. Θα ανοίξουμε και ένα star drop τώρα. Και αυτό rare. Super rare. Super rare star drop. 100 coins. Ωραία. Πάμε άλλο ένα game για 22. Εδώ πέρα είναι μια τακτική που κάνουν. Δεν ξέρω ποιοι είναι αυτοί, αλλά κάνουν μια τεχνική τα παιδιά. Οκ. Και μαζεύουν power cubes. Ωραία. Τεχνική. Μπράβο σας. Και με αυτή την απλή τεχνική έχω μαζέψει 20.000 κουτιά. Νικήσαμε 22 tire cold και πάμε στο άλλο match. Χάσαμε. Δεν μπορεί, παιδιά, με βάζει με κάτι άξους. Ακούστε εδώ πέρα. Ήμουν με μια Frank και μια Bibi. Και πηγαίνανε στο κύκλο και πεθαίνανε ρε. Και μετά με γινούσαν και εμένα στο κύκλο. Όταν πέθαινα. Δεύτερη βγήκαμε. Λογικά θα κάνω part 2. Να ξέρετε. Πω παιδιά, σε αυτό το μάτσο κουβάλισα πάρα πολύ. Έπαιξα ένα V3, έπαιξα ένα V6. Σκότωσα μια ομάδα από μόνος μου και μετά να νικήσαμε πάλι. Συν 9 κύπελα, συν 9 και 3 από το win streak. Και σε λίγο φτάνουν κι άλλο ένα win άμα νικήσουμε και πάμε 23. Και μόλις πάω 23 και θα σας το δείξω, θα το κάνω pause το βίντεο μέχρι να πάω 24 και 2 win. Παιδιά, έχω παίξει 5 μάτς και ακόμα δεν έχω... Βγαίνω συνέχεια τρίτος. Επιτέλους ρε φίλε. 23 cold. Τώρα παιδιά τα λέμε. Δεν κλείνει το βίντεο. Όταν πάμε 24 και 2 win. Θα το δείξω όταν πάμε 24 και μετά περίπου στα 25. Άμα τώρα έχουμε βγει δεύτερη, έχουμε πάει το cold 24. Double kill. Με ένα shot έκανα.
Ωραία. Πήγαμε 24 gold και τώρα πάμε για 25. Τα gameplay τώρα, άμα θα τα δείχνω περίπου. Ωραία, έχουμε περικυκλωθεί. Ωραία. Τι γίνεται, παιδιά? Ναι, βγήκαμε δεύτερη. Ωραία, παιδιά. Τι κάναμε, ρε? Πρώτη. Ωραία, φίλε. Τι κάναμε τώρα? Πω. Έχουμε πάρει 10 series wins, παιδιά. Απίστευτο. Και ούτε part 2 δεν κάναμε. Πω, τέλειο. Μια χαρά. Πάμε. Θα το σταματήσω μόλις φτάσουμε showdown. Ωραία, φίλε, πάλι τι έχει γίνει. Έχουμε μαζευτεί όλες οι ομάδες στο πιο μικρό χώρο. Παιδιά, συγκεντρώνομαι. Μια ομάδα βγήκε. Όχι ρε παιδιά, δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Λογικά τώρα άμα βγούμε πρώτη και μετά πάλι πρώτη ή δεύτερη, αναλόγως. Να πετύχω αυτό τώρα. Όχι, ναι. Ωραία. Όχι. Συγκεντρώνομαι, παιδιά. Όπου έχει Hypertart. Το καθυστέρησα για να μην πεθάνει ο Πόκ αυτός. Πω, ωραίος. Όχι ρε παιδιά, πάλι τρίτη ρε φίλε. Πω, έχουμε κολλήσει εδώ πέρα τώρα. Θα το σταματήσω και τη βγει περίπου 20 λεπτά. Λογικά παιδιά είναι τελευταίο game, γιατί τώρα νίκησα μόλις ένα game, απλά ξέχασα να το δείξω. Οπότε είναι ένα game ή είναι δύο. Εκτός άμα χάσουμε. Έχουμε πάρει 11 win straight. Και λογικά θα τα καταφέρουμε. Γράψτε μου ποιον επόμενο παίκτη θέλετε να ανεβάσω 25. Θα σας δείξω και ποιους έχω πιο κοντά. Έχω πολύ κοντά Leon. Ωραία. Μπράβο! Ήμουν σίγουρος. Γι' αυτό δεν είχα φύγει. Και παιδιά βγήκαμε το 2. Άρα θα προσπαθήσουμε για το 1.
Τι κάνει Άντζελο. Τρελάθηκε. 20 λεπτά recording. Ή παίζει να κάνω κανένα glitch, αυτό που δεν πεθαίνεις ποτέ. Α, όχι. Α, κάνω αυτό το glitch. Αλλά εμείς τους φάμε. Κι όμως χάσαμε. Άρα μακάρι να τον πήγαμε. Για ένα κύπερο τώρα. Για ένα κύπερο, παιδιά. Ας ελπίσουμε να είναι τελευταίο gameplay. Το οποίο θα σας το δείξω. Sorry για τον ήχο. Ωραία φίλε, τώρα μην χάσουμε. Αυτό δεν θέλω. Να μην χάσουμε καθόλου. Για λίγο. Ωραία φίλε. Γιατί πιέζουνε εμάς τώρα. Γάμο τη σπάτουλα. Μην χάσουμε. Πάει υπερκάνει. Όχι ρε φίλε τώρα. Όχι. Πάλι ένα κύπελο. Θα βγω λόμπι. Δεν μπορώ άλλο. Ανεβήκαμε και κύπελο. Πήγαμε και μάστερ. Και πάμε για 25. Άμα βγούμε δεύτερη, φίλε. Δεν μπορώ, παιδιά. Ναι, δεύτερη. Ναι, δεύτερη. 25 gold. GG's. 25 gold, παιδιά. 25 gold. Μετά από τόση ώρα, ρε φίλε. Τόση ώρα gold. Λοιπόν, επόμενος παίκτης. Θα βάλω εγώ λίγους και εσείς διαλέξτε. Leon, Morty, ή Frank. Leon, Morty ή Frank. Διαλέξτε ένας και γράψτε στα comment. Τα λέμε σε άλλο βίντεο, παιδιά. Κάντε ένα subscribe και ένα like. Και τα λέμε!